Αν θέλεις να δυνατήσεις, πρέπει οπωσδήποτε να μάθεις αυτό το μυστικό για τις θερμίδες. Ο χρυσός κανόνας για απώλεια βάρους είναι να διατηρείς αρνητικό ισοζύγιο ενέργειας, δηλαδή να καίς περισσότερες θερμίδες από αυτές που προσλαμβάνεις, είτε μειώνοντας την τροφή, είτε αυξάνοντας τη σωματική άσκηση, είτε και τα δύο συνδυαστικά. Στο κομμάτι της μείωσης της τροφής πρέπει να φερθείς έξυπνα. Δεν θέλεις να μειώσεις οποιασδήποτε θερμίδες, αλλά αυτές με χαμηλή θρεπτική αξία, τις λεγόμενες κενές θερμίδες, οι οποίες βρίσκονται σε συνταγές με επιπρόσθετη ζάχαρη και λίπος, όπως τα γλυκά, τα τηγανιτά και άλλα λιπαρά πιάτα, καθώς επίσης και το αλκοόλ. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Ένα πιάτο σπανακόριζο έχει περίπου 250 θερμίδες, μαζί με τις οποίες παίρνουμε απαραίτητα στοιχεία όπως πρωτεΐνες, άμυλο, φυτικές ίνες, βιταμίνες και άλλα. Αν προσθέσουμε μια κουταλιά λάδι, θα ανέβουμε στις 375 θερμίδες, ενώ με 2 κουταλιές λάδι θα φτάσουμε τις 500, εκ των οποίων οι μισές θα είναι κενές. Ανταυτού θα μπορούσαμε να φάμε περισσότερο σπανακόριζο, παίρνοντας ακόμα περισσότερα θρεπτικά συστατικά και πετυχαίνοντας μεγαλύτερο κορεσμό λόγω του όγκου της τροφής. Συνεπώς, η λύση στην απώλεια βάρους δεν είναι να τρως λιγότερο, αλλά να τρως περισσότερο από τις κατάλληλες τροφές. Για περισσότερες συμβουλές πάνω στο αδυνάτισμα, ακολούθησέ με.